Η Έλενα Παπαρίζου μίλησε αποκλειστικά στο Σταρ για τον επικείμενο γάμο της με τον Τόνι Μαυρίδη και αποκάλυψε ότι δεν της έχει γίνει ακόμα η πρόταση γάμου. Η τραγουδίστρια έδωσε χθες συναυλία και εντυπωσίασε το κοινό με την εμφάνισή της. Αν δεν υπάρχει το διαμάντι, πάει. Το θέλω original, πας στο δάχτυλο αυτό. Η Έλενα Παπαρίζου σε μεγάλα κέφια δίνει το στίγμα. Τι ζητάει μια γυναίκα από τον αγαπημένο της. Ολόκληρο ανάκριση έχει γίνει σήμερα. Όχι όμως για κακό. Θέλουμε να μάθουμε όσο γίνεται περισσότερα και η Έλενα Παπαρίζου δεν θέλει να μας χαλάσει το χατήρι. Δεν σου καλώ από το χατήρι, Νίκο. Μην με κοιτάς έτσι πονηρά σήμερα και με αγχώνεις. Και με βάζεις και ένα καρτουνάκι από δίπλα. Α, όλα και όλα. Εμείς συμφωνίες δεν κάνουμε. Για να ακούσουμε λοιπόν τι απαντήσεις θα πάρουμε. Την πρόταση την έχει κάνει και έχει πει ναι. Έχει τελειώσει αυτό το ζήτημα. Όχι. Δεν την έχει κάνει. Δεν την έχει. Αν στη στείλει με οικονομήνη, με γονατιστός να ζητάει λουλούδια είναι καλή. Η πρόταση. Θα σε συγκινήσει τόσο. Δεν θα ήταν κακή, γιατί όχι. Και εφόσον το διαμάντι δεν το έχει λάβει, για να ψάξουμε στο κινητό της μήπως βγάλουμε λαβράκι. Φωτογραφία. Φωτογραφία αγαπημένη μου είναι από τα νυψάκια μου και βιντεάκια από τα νυψάκια μου. Τα νυψάκια. Α, έχεις και εσύ τα νυψάκια σου μπροστά, είδες. Δεν είναι τέλεια. Είναι τέλειο. Τέλειο. Ανυπομονεί και ο πατέρας μου. Πότε κάνω εγώ δικά μου παιδιά. Να τα βάλω μπροστά. Βέβαια, να το κάνεις. Ξέρετε να ανυπομονείς. Βέβαια, ανυπομονώ. Να βάλεις τα δικά σου τα παιδιά μπροστά. Και βέβαια θα βάλω τα παιδιά. Μάλλον τα δικά μου τα παιδιά δεν τα βάλω. Γιατί? Θα βάλω τα νυψάκια μου. Γιατί τα παιδιά μου θα τα έχω μαζί μου. Όλα είναι μουσική. Πολύ γλυκός είσαι, Νίκο μου. Σ' αρέσει αυτό το τραγούδι? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ξέρεις να το ακούσουμε. Πρέπει να πει τη Βίκη Γεροθόδωρο τώρα, δηλαδή μόλις έφυγε. Τα ακούμε τώρα. Το ακούμε. Επειδή είσαι λίγο διαχεσμένη, δεν σε βάζω να τραγουδήσεις. Το κοινό όμως άκουσε live να ερμηνεύει και το soundtrack της νέας ταινίας «Το φιλί της ζωής». Και μπορεί να μην αποκάλυψε πότε θα γίνει ο γάμος της με τον Τόνι. Μας έδειξε όμως πως νιώθει γι' αυτόν με έναν αισθησιακό χορό.